Τι έχουμε εδώ? Novibet, Ναι, εδώ που όλα είναι δυνατά. Τι? Όλα. Αμέ. Όλα. Όλα λέμε. Όλα. Δηλαδή, μπορείς να διαλέξεις ανάμεσα σε εκατοντάδες διαφορετικές επιλογές. Φιλαράκο, χιλιάδες. Δηλαδή μπορώ να βλέπω και live. Όχι ακριβώς τέτοια, αλλά φώτα please. Τέτοια live σου πω. Μαζέψου. Δωροτροχό έχει. Μόνο με δυνατά έπαθλα. Άσε μας ρε φίλε. Οποποπο. Έφυγε. Ο Βάτης. Sorry ladies and gentlemen, as we can see on the right side there is a very beautiful landscape. Live καζίνο με Έλληνες dealers παίζει. Ναι, από το χωριό, δεν τους ξέρεις. Κι αν βαριέμαι. Εσύ έχεις τα flashbets. Εντάξει είμαστε. Μπορώ να έχω κάτι πιο δυνατό. Πάρ' το Novibet Bet Builder του Μπάνου. Μπορώ να έχω και σώμα bodybuilder. Φτού σου κούκλε μου. Ασφάλεια. Με την ασφάλεια δεν παίζουμε. Θέλω να μου απαντάνε στις απορίες μου. Αυτό είναι δυνατόν. Όπα, βροχή κατ. Έχουμε πάρει πρωτάθλημα στο customer service. Μισό. Μπορεί να μου απαντήσει και ο Γιώργος? Ο Γιώργος ο δικός σου? Δύσκολο. Ο δικός μας όμως. Πες γεια Γιώργο. Για δες τι λέει. Μεγάλες στιγμές περιμένουν. Για την Novi λέει, μην το σκέφτεσαι. Λες, Αφού τα πάμε. Όλα είναι δυνατά. Εντάξει, με έψησες. Μπαίνω Novibet. Novibet. Εδώ όλα είναι δυνατά.